Φίλοι και φίλες, γεια σας και πάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για την Continental, μια πάρα πολύ παλιά εταιρεία η οποία ιδρύθηκε το 1871 στη Γερμανία και όλοι τη γνωρίζουμε για τα ελαστικά που προσφέρει στον κόσμο. Μία από τις καινοτομίες που εισήγαγε ήταν οι αυλακώσεις στα λάστιχα, ενώ μέχρι και σήμερα συνεργάζεται με πάρα πολλούς κατασκευαστές όπως η Daimler, η BMW, η Mercedes, η Volvo, η Volkswagen, η Toyota και πολλοί άλλοι. Όπως προείπαμε, βασικό της κομμάτι στην κατασκευή είναι τα ελαστικά ποδηλάτων, ελαστικά σε μηχανές, αγροτικά μηχανήματα, σε αυτοκίνητα. Όμως πλέον έχει επεκταθεί και σε άλλους τομείς, όπως μπορείτε να δείτε, που αφορούν τη γεωργία, την αεροδιαστημική, την ενέργεια και πολλά άλλα κομμάτια. Όπως βλέπετε λοιπόν, μιλάμε για μια πολυεθνική εταιρεία με πολλούς τομείς, από τα λιμάνια μέχρι τη βιομηχανία και μέχρι την τεχνολογία. Και μιας και είπαμε τεχνολογία, μπορείτε να δείτε εδώ ότι έχει ξεκινήσει να μπαίνει και στην έξυπνα αυτοκίνητα, στην αυτόνομη οδήγηση, στις ηλεκτρονικές συσκευές που μπαίνουν στα νέα αυτοκίνητα, στην ασφάλεια των αυτοκινήτων. Επομένως, πέρα από τα ελαστικά, έχει αρχίσει και ανοίγεται και σε άλλους τομείς. Η διάρθρωση του μετοχικού της κεφαλαίου, όπως βλέπετε, είναι χαρακτηριστική της πολυεθνικότητάς της, καθώς βλέπουμε μετόχους από όλες τις μεγάλες χώρες. Την ίδια στιγμή η μετοχή της βρίσκεται σε χαμηλά πενταετίας. Πρόκειται για μια κυκλική εταιρεία που επηρεάζεται είτε από τις τιμές του πετρελαίου και του άνθρακα, αλλά και από τη γενικότερη κατάσταση, όπως μπορεί κανείς να δει μετά το ράλι που έκανε από το 2009 μέχρι το 2019, μια δεκαετία δηλαδή που ήταν η χρυσή της εποχή. Βλέπουμε ότι λόγω του κορονοϊού αλλά και του πολέμου τώρα και της έλλειψης σε μαύρο άνθρακα, ότι έχουμε υποχωρήσει σε πολύ χαμηλά επίπεδα, σε επίπεδα που ίσως την καθιστούν ελκυστική σαν αντιθετική επιλογή. Στη σελίδα μας έχουμε αναλύσει τα θεμελιώδη μεγέθη αυτής της εταιρείας και θα σας τα παρουσιάσουμε συνοπτικά. Όπως βλέπετε, ο κύκλος εργασιών παρουσίαζε μέχρι το 18-17 άνοδο και από εκεί και πέρα ξεκίνησε μια σταθεροποιητική πορεία, ενώ με τον κορονοϊό είχαμε αρκετά μεγάλη πτώση για τα δεδομένα της εταιρείας. Παρ' όλα αυτά, το 2021 βλέπουμε ότι είχαμε αύξηση. Όσον αφορά τα EBITDA και τα καθαρά κέρδη, παρατηρεί κανείς την άμεση σχέση, με εξαίρεση το διάστημα του κορονοϊού, όπου ενώ είχαμε θετικά EBITDA, παρουσιάστηκαν ζημιές γύρω στο 1 δισεκατομμύριο, οι οποίες φυσικά οδήγησαν την εταιρεία, όπως θα δούμε παραπάνω, στο να περιορίσει και το μέρισμα, το οποίο όμως φέτος επανήλθε σε φυσιολογικά επίπεδα. Έχουμε κάνει και βίντεο για την Continental με τα μερίσματα, μπορείτε να το δείτε αν θέλετε. Εδώ είναι το συνολικό χρέος. Μπορεί να παρατηρήσει κανείς ότι το ταμείο παραμένει σε αρκετά καλά επίπεδα και το χρέος, και αυτό ενώ ακολούθησε από το 18 μια νοδική πορεία και λόγω της κατάστασης, βλέπουμε ότι έχει αρχίσει να αποκλιμακώνεται σιγά σιγά, ενώ στη συνέχεια μπορεί κανείς να δει τις ταμιακές ροές της εταιρείας, οι οποίες ακόμα και στο διάστημα του κορονοϊού συνέχισαν να είναι θετικές και αυτό αποτελεί ένα πολύ καλό δείγμα για τις αντοχές της. Εδώ βλέπουμε τα μερίσματα, τα οποία ήταν συνεχώς αυξανόμενα, όπως οφείλει να είναι μια εταιρεία στο value investing. Βέβαια μετά τον κορονοϊό υπήρξε πτώση και το 2020 μηδενίστηκε το μέρισμα. Φέτος επανήλθε ξανά στα 2,20, που σημαίνει μια μερισματική απόδοση αυτή τη στιγμή γύρω στο 5%, που δεν είναι και άσχημη για την εποχή. Και πάμε να δούμε λίγο τους βασικούς της δείκτες, με ένα P προς E στο 10, fair. Οι πωλήσεις της στο 0,4, δηλαδή δείχνουν ότι είναι αρκετά υποτιμημένη αυτή τη στιγμή η μετοχή με βάση αυτόν το δείκτη. Η μερισματική απόδοση, όπως είπαμε, κυμαίνεται από 3 μέχρι 5%, πλέον είναι στο 3% λόγω και της πτώσης του μερίσματος, όμως εφόσον ομαλοποιηθεί η κατάσταση στο μέλλον, δεν αποκλείεται να γυρίσει και πάλι στο 5% με 6%.
Το payout αυτή τη στιγμή στο management είναι 34%, που σημαίνει ότι δίνει ένα καλό ποσοστό από τα κέρδη, χωρίς όμως να είναι υπερβολικό, και δείχνει ότι μπορεί να συνεχίσει τη μερισματική της πολιτική, ενώ και οι επιστροφές προς την επένδυσή μας φαίνεται ότι είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Εδώ πέρα έχουμε βγάλει τον αριθμό του Graham με βάση τα στοιχεία του 2021, όπου δείχνει ότι η μετοχή είναι υποτιμημένη. Θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να έχει 94 ευρώ και έχει 62. Προεξοφλεί όμως σε κάποιο βαθμό την αναστάτωση που επικρατεί στο χώρο του πετρελαίου, του άνθρακα και γενικότερα στο πολέμου της Ρωσίας με την Ουκρανία και την αμφισβήτηση που υπάρχει για τα μελούμενα. Αυτά λοιπόν ως προς τη μετοχή. Αν σας άρεσε η παρουσίασή μας, μπορείτε να επισκέπτεστε τη σελίδα μας που ενημερώνεται καθημερινά, όπως και το κανάλι μας στο YouTube, να κάνετε εγγραφή και να μας ακολουθείτε για να βλέπετε νέα βίντεο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε.